Λέγεται Olma και είναι μια πόλη στο Brookhaven. Έχει όμως πολλά πιο πίτανα πράγματα. Έχει παρόμοια αυτοκίνητα με το Brookhaven. Αλλά είναι δωρεάν, όλα δωρεάν, γιατί μερικά αυτοκίνητα στο Brookhaven είναι κλειδωμένα. Έχει λίγο διαφορετικά σπίτια, αλλά είναι και αυτά cool. Και έχει και πολύ cool πράγματα για να κάνεις όμως αυτό το παιχνίδι κινέζικο. Οπότε τα γράμματα είναι στα κινέζικα. Σίγουρα. Εδώ είμαστε στην παραλία. Και περιμένουμε το τρενάκι. Επίσης θέλω να σας πω πως όλα τα plot είναι ελεύθερα. Θέλω να πω πως για να πάρεις μερικές, πώς θα το πω, ας πούμε, στο Brookhaven, στην παραλία, σε λόφους, για να πάρεις σπίτια, θέλει Robux, ενώ εδώ δεν θέλει. Επίσης τα αυτοκίνητα πάνε και πολύ γρήγορα, ενώ στο Brookhaven για να πάνε γρήγορα πρέπει να ξεκλειδώσεις τη ταχύτητα, η οποία ταχύτητα θέλει Robux. Και ξεκινάμε. Αυτό το τρενάκι είναι απίθανο. Και μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή ή εγώ subscribe στο κανάλι μου. Γιατί έχω πολλά cool βίντεο μέσα που πολλούς από εσάς θα τους ενδιαφέρουν. Και να ξέρετε, δεν κάνω μόνο βίντεο με βιντεοπαιχνίδια. Κάνω κι άλλα. Κάνει και στροφαγίστη λούπα. Τέλειο. Λοιπόν, ωραία. Βγαίνουμε. Τώρα θα πάρω αυτό εδώ το σπίτι. Λοιπόν, έχει πολλά να σπίτι. Εγώ θα πάρω αυτό. Επίσης, έχεις ένα σπίτι στο Brookhaven. Όταν το σβήνεις και θες να πάρεις άλλο, πρέπει να περιμένεις 10 λεπτά. Εδώ πρέπει να περιμένεις περίπου 2 λεπτά. Το μισό χρόνο. Λοιπόν, έχει κρεβατό, κάμαρα, μπάνιο. Τα γνωστά. Ναι. Το έχω ήδη στα αγαπημένα, αλλά εντάξει. Πάμε. Ωραία. Το σβήσω και... Τέλος πάντων, δεν με αφήνει τώρα. Πάμε. Τώρα θα πάρουμε ένα cool αμάξι. Και θα πάρουμε τη φόρμουλα. Η οποία φόρμουλα είναι ολόιδια και στο Brookhaven, αλλά είναι κλειδωμένη. Δεν λέω ότι ας πούμε ότι μπορείς να την ξεκλειδώσεις με Robux, είναι απλά κλειδωμένη. Λοιπόν, εδώ, καλά. Δεν ξέρω πώς είναι αυτό. Εδώ λοιπόν, πάνε και γρήγορα τα αυτοκίνητα. Εδώ λοιπόν, για να σας δείξω. Δεν ξέρω καν και πού είναι αυτό το μέρος για να το βρω. Πάντως, γενικότερα θα κάνουμε μία βόλτα στην πόλη, λόγω ψάχνω το μέρος όπου ήμουν πριν. Δεν ξέρω γιατί μου το κάνει αυτό. Αλλά ούτε σπίτι μου αφήνω να πάρω. Περιμένετε να χάσω για να πάρω ένα σπιτάκι. Θα κάνω reset. Λοιπόν, τώρα θα πάρουμε ένα διαφορετικό σπίτι. Ας πάρουμε αυτό. Πολύ ρώσιο, παιδιά, μισό το ρώσιο. Κοίτα, το σπίτι μπορεί να είναι λίγο πιο μικρό από το Brookhaven, αλλά δεν μας πειράζει αυτό. Έχει ότι ένα συνηθισμένο σπίτι. Οκ.